Και επίσης να πω κάτι πολύ πολύ σημαντικό. Ότι μπρο, αυτό πήγε νούμερο 1. Χωρίς να είμαι ούτε σε κάποια δισκογραφική, ούτε γενικά να έχω κάποιο team πίσω μου, ούτε λεφτά, budget και promotion και δεν ξέρω κι εγώ τι. Ούτε κάποιος με βοήθησε, κανένας τίποτα. Το ηχογράφησα μόνος μου, μπρο. Στην κυριολεξία, με αυτό εδώ το μικρόφωνο που το έχετε δει και στα βίντεο μου, που είναι low budget μικρόφωνο, δεν είναι καν ακριβό. Μπρο, το μίξαρα μόνος μου, εδώ, σε αυτό το ταπεινό μου το δωματιάκι, με το στραβό, το κλιματιστικό να πούμε. Τίποτα, ούτε στούντιο, ούτε μούντιο, μπρο, τίποτα, ούτε μεγάλα κεφάλια πάνω από αυτό, τίποτα. Απλά πολύ αγάπη για αυτό, πολλές ώρες δουλειάς για αυτό, πολλά tutorial μέχρι να μάθεις πώς να λειτουργείς όλα αυτά τα πράγματα και έτσι έγινε. Και θέλω αυτό να το θυμάστε λίγο σαν παράδειγμα. Γιατί, φίλε, βλέπω συνέχεια στην Ελλάδα, ειδικά στα νέα παιδιά, να νομίζουν, να υπάρχει αυτό το πόρισμα ότι δεν μπορείς να το κάνεις μόνος σου. Δηλαδή, να βλέπω νέα παιδιά να θέλουν να γίνουν, ας πούμε, τραγουδιστές, που δεν ισχύει μόνο στο μουσικό κομμάτι αυτό. Αυτό ισχύει σε οποιοδήποτε τομέα και αν θες να το πιάσεις. Αλλά να θέλουν π.χ. να γίνουν μουσικοί, να θέλουν να γίνουν rappers, οτιδήποτε τέτοιο. Και να λένε, δεν έχω λεφτά για στούντιο, γι' αυτό δεν γίνομαι. Όχι, μπρο. Low fucking budget είναι αυτό το μικρόφωνο. Δεν χρειάζεται κάτι, χρειάζεται γνώση. Χρειάζεται να κάτσεις. Ναι, θα πονέσει ο κόλλος σου, ρε φίλε, με τα tutorial που θα δεις. Θα πονέσει, αλλά κάτσε, ψάξτο. Ήθελα απλά αυτό, ρε φίλε, τα νέα παιδιά κυρίως να το ακούσουν αυτό. Γιατί εσείς σκέφτεστε το μέλλον σας κτλ. Ότι, φίλε, απλά γίνεται. Σπάσε το μυαλό σου από αυτή την ελληνική λογική. Το ότι θες κονέσαι όλα και θες να σε. Τον κόλλο, για να. Μαλάκα, ξεκόλα, βγάλε το αυτό από το μυαλό σου. Το μόνο που χρειάζεται είναι να δουλέψεις πολύ σκληρά. Αλλά στο τέλος της ημέρας δουλεύεις για τον εαυτό σου. Πάρτε το ρίσκο και κάντε το απλά μόνοι σας στην τελική. Ναι, άμα έχεις τα λεφτά και άμα αξίζει. Σου παίρνει πολλές δυσκολίες από το κεφάλι και πολλές δουλειές. Αλλά το ότι δεν μπορείς να το κάνεις μόνος σου είναι απλά μια δικαιολογία ή ένας πιο απλός τρόπος για να πεις ότι δεν το θέλω αρκετά. Αυτό. Και by the way, αυτό έρχεται full circle με το βίντεο που έκανα και στην Κίνα, στο τέλος, που σας έλεγα για τα τραγούδια και για το φόβο του να πάρεις ένα ρίσκο. Μπρο, το πήρα το ρίσκο και είδατε. Σας τα έλεγα. Όχι απλά πήγε καλά, όχι απλά σας άρεσε, που αυτό ήταν ο φόβος μου στην αρχή. Το άμα σας αρέσει. Μπρο, τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι νούμερο 1 τραγούδι στην Ελλάδα. Κατάλαβες, πήρα το ρίσκο και πήγε καλύτερα από ό,τι φανταζόμουν ή φοβόμουν. Δεν πάει τίποτα χαμένο. Όλη αυτή η δουλειά που κάνεις για τον εαυτό σου, στο τέλος μένει σαν γνώση. Κατάλαβες. Και εγώ συνεχίζω να πιστεύω ότι άμα είσαι καλός και το θες αρκετά, θα γίνει. Μπρο, ούτε καν τραγούδαγα παλιά. Δεν είχα καν φωνή να τραγουδήσω. Πάνε άκου το θέλω να φάω. Πάνε άκου το είμαι swag, για να καταλάβεις από που ξεκίνησε όλο αυτό. Δουλειά. Και by the way, να πω και για το Ρόκι, γιατί πάρα πολύ με ρωτάτε και ευχαριστώ που ενδιαφέρεστε. Μαλάκες, για κάποιο λόγο ο σκύλος μου είναι πάρα πολύ καλύτερα. Σε φάση είναι όλα τόσο θετικά και τόσο πιο γρήγορα. Στην κυριολεξία δεν ξέρω αν ακούγεται που ροχαλίζει. Στην κυριολεξία ροχαλίζει, αλλά μαλάκες είναι πολύ καλύτερα. Χάρα δίνει πόνο. Και είναι ακραίο ότι σας ζήτησα να προσευχηθείτε και όντως προσευχηθήκατε πάρα πολλά άτομα. Και είναι όντως σαν θαύμα. Δηλαδή, αυτό που είχε πάθει, βλέπω άλλα σκυλιά να το ξεπερνάνε σε πάνω από 1 μήνα. Και εμένα ήδη είναι πολύ καλά. Έχει ακόμη πάρα πολύ, δηλαδή θέλει θεραπεία, αλλά από τις πρώτες μέρες να τον βλέπω τόσο καλά. Δεν ήταν ποτέ στη συζήτηση. Και ήδη τον βλέπω να. Είναι απίστευτο. Δεν ξέρω, δεν θέλω ακόμη να βιαστώ να πω ότι είναι καλά. Γιατί είμαστε ακόμη στη φάση και με τον γιατρό που βλέπουμε αν όντως θα είναι καλά. Αλλά είναι τόσο θετική η πορεία του αυτή τη στιγμή και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων και ξαναλέω ευχαριστώ πάρα πολύ που ασχοληθήκατε και νοιαστήκατε γι' αυτό. Σημαίνει τα πάντα για μένα. Και περίμενε να το θυμάσαι αυτό το πλάνο. Θέλω να σου μείνει αυτή η εικόνα εδώ, να φαίνεται το κλιματιστικάκι το στραβό, στο φτωχό μου το δωματιάκι. Εδώ έτσι. Μάγκες, νούμερο 1 τραγούδι στην Ελλάδα, ρε. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Ξανά αλήθεια, χίλια ευχαριστώ για όλα. Είναι ακραίο αυτό και χίλια ευχαριστώ που μαζί καταφέραμε να βγάλουμε και ένα τέτοιο πόρισμα, ρε φίλε. Δηλαδή, το ότι μπορείς να κάνεις απλά τα πάντα. Δεν χρειάζεται κανενός τη βοήθεια, μπορείς να τα κάνεις όλα μόνος σου και θα γίνουν μέχρι και το πιο ακραία πράγματα. Μαζί το κάναμε αυτό. Εγώ με το να κάνω το τραγούδι και εσείς με το να το στηρίξετε. Απλά απίστευτο. Χίλια ευχαριστώ.